Ποια πήρε το δώρο της, ποια πήρε το φακελάκι της. Ούτε γιατρός να έρθουν. Σιγά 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 σιγά. Αυτό είναι όλα. Άσε κάτσε. Στρατηγός Μαρία. Έλα και εσύ, όχι εσύ το πήρες στα κάτω. Μάρα, άντε. Εσύ το κέρδισες. Έλα, όχι για... Έλα, έλα. Ναι, άνοιξε το. Όχι όλα μαλάκα. Το πήρε. Έλα, το πήρε, αυτό είναι, αυτό δεν είναι. Έλα, Ρούλα. Το πήρες, αυτό είναι. Ρούλα, εσύ το πήρες. Τραβέξει ή θα σηκωθεί Αναστάσια. Άρα Γεωργία, το πήρες, μπράβο ρε Γεωργία. Γεωργία, ζωή. Έλα κορίτσια. Τι καλή που είσαι. Τι κάμερα με πήρες. Το πήρα ρε φίλε. Χάνετε εσύ, χάνετε. Κόπη, πάρε κατευθείαν το δώρο. Αυτό, δεξιά. Τι έχει μέσα. Έχει δάτσα με τυρί. Να σου πω, εγώ που έχω θηλυκές τάσεις να πάρουμε ένα φάκελο. Εγώ το πήρα. Έλα, απονομή αγάπη. Απονομή, ορίστε. Σε καλή μεριά. Αυτό που σου είπα να πάρεις ήταν το δεξιά. Όχι, καλύτερα που το κέρδισε, γιατί ήταν απεσιόδοξο, γιατί δεν πρόκειται. Ορίστε, το πήρε. Καλό τάξη.